Ναι. Μην πεις το όνομά μου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν το λέω κύριε Τσολίγκα μου, πείτε μου. Άτα τώρα το έπαιρνε γάμο το κερατό σου. Μη βρίζεις. Ηχογραφήσεις, γιατί θα σου πω κάτι που είπε ο προηγούμενος. Πες μου κύριε Τσολίγκα μου, σου κόψαν και σένα το Viagra? Όχι ρε μα, μην βιάζεσαι ρε γάμο. Μην τυχόν και με βγάλεις. Όχι, πες μου, κάνει κούκου ή δεν κάνει? Άλλο φωτιά, το λέω. Και με ρεζιλέψεις, Ναι. μου έδινε το Τσάιλις και μου το κόψε. Ποιο? Τσάιλις, έτσι λέγεται. Είναι κάτω από το Viagra. Στιτικό κι αυτό, έτσι, στιτικό. Ρε, αφού σου είπα, έχω ρεθισμούς και ορμές και αυτά, και μου το έδινε και εμένα ο καρδιολόγος. Ανεβαστικό κι αυτό, έτσι. Ναι, αλλά τώρα να πάω να τα αγοράσω, έχει 40 ευρώ γαμότο τους. 40 ευρώ. 4-10 το χαπάκι. Όσο οι πουλάνες πήγε και το χάπι, Αμάτα τα τρελά και μη μου τα σερβίρεις εμένα. Εγώ αυτή τη στιγμή μιλάω σοβαρά. 40 ευρώ το χάπι. Άλλα 40 να πάνε να δώσεις εκεί στο μπουρδέλο. Όχι το ένα, το κουτάκι το έχετε. Α, το κουτάκι. Πόσα έχει μέσα το κουτάκι, κύριε Τσολίγκα μου? 4 Τσάιλις. Κάνει δουλειά. Τώρα. Πέτρα. Όχι πέτρα, μωρέ, αδερφάκι μου 80 χρονών τώρα και περπατημένος. Ελαφρόπετρα. Ελαφρόπετρα. Αυτό ελαφρόπετρα, μη μου συμβεί. Τι διάλογο, σφουγγάρι? Πάλι τα ίδια. Τι να το κάνεις τότε, τσάπα τα λεφτά σου κύριε Τσολίγκα μου. Άστο, δεν πειράζει, ξέχνα το.